Ο Γενικός Ιατρός Δ. Σοφοκλής Χατζημοϊσής, καθηγητής Πανεπιστημίου Αθηνών με εξειδίκευση στην παχυσαρκία, μας εξηγεί πως υπάρχουν τρόποι για να αδυνατήσουμε και να χάσουμε τα περιττά κιλά εν ώψη καλοκαιριού. Κύριε Χατζημοϊσή, γνωρίζω πως είναι πλέον πολλές οι γυναίκες που έχουν πάρει κιλά, έχουν παχύνει και δεν μπορούν να απελευθερωθούν από αυτό το πρόβλημα. Γνωρίζω επίσης ότι είστε ο πλέον ειδικός για την επίλυση αυτού του προβλήματος. Πείτε μας λίγο τη γνώμη σας και τις συμβουλές σας. Πράγματι, είναι πολλές πλέον οι γυναίκες που αντιμετωπίζουν αυτό το πρόβλημα και με απέλπιδες προσπάθειες, θα έλεγα, προσπαθούν να το λύσουν, αλλά αυτό δεν είναι εφικτό. Πολύ σπάνια, θα έλεγα, είναι εφικτό. Γιατί αυτό τώρα αναρωτιόμαστε όλοι. Γνωρίζουμε ότι η παχυσαρκία έχει μια πολυπαραγοντική αιτιολογία. Είναι πολλοί δηλαδή οι παράγοντες οι οποίοι συμβάλλουν ούτως ώστε να αυξηθεί το λίπος στον οργανισμό, άρα και το βάρος. Αυτή την εποχή, αυτά τα χρόνια και ιδίως μετά το COVID, αυτοί οι παράγοντες έχουν πληθύνει πάρα πολύ και αυτό φέρνει μια δυσκολία στο πρόβλημα. Όχι μόνο στον κόσμο να το λύσει από μόνο του, που δεν είναι εφικτό αυτό, αλλά και σε εμάς τους ειδικούς. Εξηγήστε μας πώς παρεμβαίνετε εσείς για την επίλυση του προβλήματος. Παρεμβαίνουμε με τρόπο ιατρικό πάντα. Η παχυσαρκία είναι ένα ιατρικό πρόβλημα, δεν είναι ένα αισθητικό πρόβλημα. Άρα οφείλουμε να δουλέψουμε με τρόπο ιατρικό. Ξεκινάμε πάντοτε από τη διάγνωση στην ιατρική. Τι πρόβλημα λοιπόν έχουμε? Έχουμε ένα υπερβάλλον βάρος, έχουμε παχυσαρκία, έχουμε νοσογόνο παχυσαρκία. Και πάμε να δούμε πού είναι αυτό το πρόβλημα, από πού έχει ξεκινήσει, θα έλεγα καλύτερα. Είναι παραδείγματος χάρη το στρες που βιώνουμε σήμερα. Είναι οργανικά προβλήματα, μπορεί να υπάρχει μια πάθηση από κάτω. Είναι προβλήματα διατροφής που νομίζαμε ότι κάναμε μια σωστή διατροφή. Κάναμε κάποιες δίαιτες λανθασμένες που στην αρχή μας οδήγησαν να χάσουμε ορισμένα κιλά και ύστερα τα πήραμε πολλά περισσότερα. Ακολουθούμε κάποια διατροφή η οποία, ναι, μας βοηθάει και χάνουμε ορισμένα κιλά, αλλά κάπου μπλοκάρει, φτάνει σε ένα πλατό όπως συνηθίζω να λέω εγώ. Από εκεί πάντοτε ξεκινάμε για να δώσουμε μία λύση στη συνέχεια που ασφαλώς θα είναι μία ιατρική παρέμβαση. Γιατρέ, όπως καταλαβαίνω, ο τρόπος επίλυσης δεν είναι πάντα ο ίδιος. Ασφαλώς και δεν μπορεί να είναι ο ίδιος, διότι αλλιώς θα δίναμε μία τυποποιημένη διατροφή, θα την ακολουθούσαν όλοι και θα φτάναμε σε ένα σημείο να μην έχουμε πρόβλημα και να μην είχαμε και ειδικούς σε αυτή την περίπτωση. Όμως δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Κύριε Χατζημοϊσή, ποιες από την εμπειρία σας είναι οι δυσκολότερες περιπτώσεις? Ασφαλώς στην εποχή μας η δυσκολότερη περίπτωση είναι εκείνη όπου οι άνθρωποι, οι κυρίες κυρίως, αυτούς το αντιμετωπίζουμε, όπου υπάρχει σαρκοπενική παχυσαρκία. Τι σημαίνει σαρκοπενική παχυσαρκία? Σημαίνει ότι τα άτομα αυτά έχουν χάσει μεγάλο ποσοστό μυϊκής μάζας, άλιπης μάζας και έχουμε μία αύξηση του λίπους. Το λίπος σε αυτές τις περιπτώσεις διεισδύει σε όλα τα όργανα του οργανισμού. Διεισδύει στο μυϊκό ιστό, στο οποίο δημιουργεί ένα σημαντικό πρόβλημα. Όχι μόνο το ότι ο μυϊκός ιστός δεν έχει τις δυνάμεις να ανταπεξέλθει στην καθημερινότητα, έχουμε αδυναμία δηλαδή, αλλά αυτό στη συνέχεια μπορεί να αυξήσει τη χολυστερίνη, τα τριγλικερίδια, το ζάχαρο και στη συνέχεια μπορεί να φέρει ακόμα και καρδιακά και εγκεφαλικά επεισόδια σε περιπτώσεις οι οποίες οδηγούνται για μακρύ χρονικό διάστημα σε αυτή την οδό. Μπορεί ο λιπώδης ιστός αυτός να αυξηθεί στα μικρά όργανα, παραδείγματος χάρη σπλήνα, σηκώτη, νεφρά κλπ. Τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση? Χάνουμε κύτταρα, άρα μειώνεται και η λειτουργία αυτών των οργάνων. Μειώνεται αυτή η λειτουργία των οργάνων και μειώνεται και ο μεταβολισμός τους. Δυσκολευόμαστε να χάσουμε λίπος και από εκεί, αφού μειώνεται και από εκεί ο μεταβολισμός. Φανταστείτε ότι το λίπος μπορεί να διεισδύσει ακόμα και στην οστική μάζα και να έχουμε προβλήματα και εκεί ακόμα. Φανταστείτε λοιπόν πόσο δύσκολο είναι αυτό το πρόβλημα που είναι η μάστιγα της εποχής μας σήμερα. Και οφείλουμε να το αντιμετωπίσουμε. Σαφώς μπορούμε να δώσουμε λύσεις και σε αυτό. Αυτό είναι μια ακραία, πολύ συχνή όμως παθολογική περίπτωση. Έχουμε όμως και άλλες περιπτώσεις δυσεπίλητες, όπως είναι παραδείγματος χάρη το τοπικό λίπος. Μπορεί το τοπικό λίπος να είναι ένα αισθητικό πρόβλημα, παραμένει όμως ένα πρόβλημα στη γυναίκα σήμερα. Κάτι που δεν μπορεί να λυθεί από μόνο του με μια δίαιτα. Σαφώς και χρειάζεται μια εξατομικευμένη δίαιτα, αλλά χρειάζονται και άλλου είδους παρεμβάσεις σε αυτό. Κλείνοντας, τι μήνυμα θα δίνετε στις τηλεθεάτρες που μας παρακολουθούν και έχουν αυτό το πρόβλημα, ώστε μέχρι το καλοκαίρι να μπορέσουν να απαλλαγούν από τα περιττά κιλά?
Ασφαλώς να μην τις πιάνει πανικός και να μην καταφεύγουν σε λύσεις που απλώς θα δυσκολέψουν το πρόβλημα. Η επιστήμη σήμερα έχει προχωρήσει πάρα πολύ σε αυτό. Μπορεί να δώσει λύσεις και στα πιο δύσκολα προβλήματα. Χρειάζεται, όπως είπαμε, σωστή προσέγγιση, διάγνωση και εξατομικευμένη θεραπεία. Το αποτέλεσμα υπάρχει σίγουρα.